Εγώ έπεσα θύμα κακοποίησης από τον προπονητή μου από όταν ήμουν 12 χρονών. Η προσέγγιση ξεκίνησε λίγο νωρίτερα. Στην αρχή είχε πάρει μια πατρική φιγούρα, ότι μόνο αυτός με αγαπάει, μόνο αυτός θα με πάει μπροστά. Απόλυτη εμπιστοσύνη. Πόσο διάστημα, σίγουρα μια 8ετία. Τελευταία φορά ήταν όταν ήμουν εγώ 19 χρονών. Το πικ του ήταν όταν μέχρι τα 15 μας, ας πούμε. Από εκεί και μετά, σαν να το αραίωνε μόνος του. Μπορώ να σου εξηγήσω τώρα που το καταλαβαίνω, γιατί είναι απλά ένας παιδοβιαστής. Ότι απλά του άρεσε και ίσως να τον εξήταρε ένα παιδικό κορμί. Είχε ξεκινήσει με τα δύο πρώτα θύματα ενώ ήμασταν μαζί. Έπρεπε να το είχα καταλάβει, να το είχα μυριστεί, να το είχα δει. Ναι, ήμουνα με αυτόν τον άνθρωπο. Τι να κάνουμε. Κανείς δεν επιλέγει να ζει με παιδοβιαστή, προφανώς δεν το ήξερα. Αν εγώ τότε δεν είχα μιλήσει στην ευθύντριά μου και είχα πει τι γίνεται σε μένα, τι είχε πάει να γίνει, δεν θα μιλούσε καμία. Και θα συνεχίζονταν μέχρι και σήμερα. Τα θύματα να μιλάνε δυνατά, να βρίσκουν τους ανθρώπους που θα τους βοηθήσουν, μπορεί να πέσουν σε τοίχο, να πάνε στον επόμενο. Πάντα υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι που βοηθάνε και εμείς θα είμαστε μαζί τους. Θα είμαστε σε κάθε περίπτωση. Φωνές δικαίωσης. Ένα ηχητικό ντοκιμαντέρ για το τραύμα, τον αγώνα και τη νίκη των θυμάτων.